Το κορμάκι σου θα πει ο γουλιά-γουλιά. Και είναι πια φανερό και σαφές ότι ο έρωτας είναι πλατωνικός. Θα βγει το κορμάκι της λέει γουλιά-γουλιά. Αχ, τι μου θυμίσες τώρα, για ξαναβάλω. Μαμά, παράτα με. Εγώ θα πάω να βρω το Μάνο να συζητήσουμε. Το Μάνο! Μη συγχύζεσαι, καλέ, δεν κάνει. Μην ανακατεύεσαι, μαμά. Και τέλος πάντων, αν ένας μαθητής πάρει την κάτω βόλτα, με τα χέρια μου τον πλάτανο. Και εσύ μην ανησυχείς, γιαγιά. Κανένας δεν θα με εμποδίσει να πάω να δω την ανοιχτή συναυλία που δίνει το Σαββατοκύριακο. Πού τη δίνει, στο ζωολογικό κήπο. Στο ξαναλέω, δεν θα βγεις από το σπίτι αν δεν γράψεις καλά στο επόμενο διαγώνισμα. Καλά! Καλάθια! Γαλάζια ή ροζ να τα κάνω τα καλτσάκια. Ή μήπως και τα δύο. Μήπως το παιδί βγει αναποφάσιστο. Ρούφα λίγο την κοιλιά σου. Ρούφα. Έλα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Για φαγητό τι να σας ετοιμάσω. Με συγχωρείτε, με συγχωρείτε. Μα μην είσαι γελία, τη ζώνη τον βοήθησα να βάλει. Είπα κι εγώ, έβγαλε με το ζόρι ζωντανό στον αγώνα, πας να τον αποτελειώσεις. Αν θες να ξέρεις, οι άλλοι δεν συντονιστήκαν μαζί μου στον αγώνα. Ποιος έβαλε το μοναδικό γκολ? Αυτό καλύτερα να μην το συζητήσουμε. Εσύ, αγάπη μου, εσύ. Και χτύπησε και το γονατάκι του το λιονταράκι μου. Αυτό ψάχνουμε, μια επιγονατίδα. Άσε, θα στείλω το Θανάση να πάρει άλλη πηγονατίδα. Έλα, Μαραντόνα. Έχω στο σπίτι μου μία, πάμε να στη δώσω. Τι έγινε, χειροτέρεψε το πόδι. Χειροτέρεψε γενικά μόλις σε είδα. Πόδια, χέρια, μέσες, πλάτες, τα πάντα. Σαράβαλο έγινε, Διονύση. Το μόνο που σου μένει είναι να κόψεις και το σεξ. Αχ, σκηνή. Τι μου θυμήσατε τώρα. Κάποτε είχα κάνει κι εγώ ελεύθερο κάμπινγκ. Τι με τον μπαμπά. Στα νιάτα μου, δεν μου νοιάζει με ποιον. Αλλά είχα κλειστοφοβία και σκόθηκα και έφυγα γρήγορα. Δεν μου λες. Εσείς στη γειτονιά το κουτσομπολιό το έχετε κάνει επιστήμη. Άκουσες ποτέ τίποτα για το Διονύση? Σαν τι. Πες μου ότι είναι κρυφή να χαρώ. Όχι βρε μάμα. Για καμιά κοπέλα που βγήκε κάποτε μαζί του. Σε απατάει. Αυτό είναι. Μια χαρά. Τον παρατάς και φεύγεις. Όχι τώρα. Δεν λέω για τώρα, για παλιά. Τότε που είχες λυσάξει να χωρίσουμε. Τι εννοείς? Τότε που ήσουν στο σχολείο και το έσκαγες για να συναντήσεις ένα πατήρι φαντάρο. Τότε. Μα είσαι τελείως χαζή, παιδάκι μου. Ζηλεύεις για κάτι που έγινε πριν 20 χρόνια. Μαμά, το θέμα είναι σοβαρό. Α, εσύ δεν έχεις σωτηρία. Δεν έχεις καμία σωτηρία. Μια γυναικάρα 2 μέτρα εκεί πέρα να ζηλεύει το Διονύση. Φεύγω, μην πάθω κεφαλικό. Παράτα με, χριστιανή μου. Είναι το Διονύση μέσα εδώ. Με τρελάνεις. Άκου. Εσύ, πολύ καλός είναι αυτός. Δεν του το είχα. Έλα, κύριε Φιγένη, άσε με, ζω τον ερωτά μου. Τώρα το θυμήθηκες. Ναι. Μπράβο. Ξεδώσαμε λιγάκι, βρε παιδάκι μου. Εγώ πάω να μαγειρέψω για το τραπέζι της χαράς. Άσε, δεν θέλω να πεθάνω πάνω στο γλέντι. Έλα. Εντάξει κύριε, έκανα λάθος, συγγνώμη. Αλλά όχι να πιστεύει ότι πήγα και με τον Αλέξη. Πήγες. Άσε με ρε μαμά κι εσύ. Άσε με πια. Όχι, θα φύγω για να ησυχάσει. Ωραία. Πάω να μεταφέρω τα πράγματα των κοριτσιών στο σπίτι μου. Όχι. Θα πάμε στη Θεσσαλονίκη για να είναι κοντά και στον πατέρα τους. Δεν θα μείνετε μαζί μου. Πάλι μόνη μου θα μ' αφήσεις. Δεν μπορώ να μείνω στην ίδια γειτονιά μαζί του, δεν μπορώ να το βλέπω συνέχεια. Όχι, θα φύγω και δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ πια. Τι λες, παιδάκι μου. Θα φύγεις και θα χωρίσεις, ακόμη δεν παντρεύτηκες. Επειδή έκανες ένα λαθάκι, αντί να ζητήσεις συγγνώμη γονατιστή από τον άντρα σου. Μαμά, τι λες, πας καλά. Αυτό που σου λέω. Αυτές οι μετακινήσεις πάνω κάτω κάνουν πάρα πολύ κακό στα παιδιά. Εξάλλου εσύ αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπάς. Τον αγαπάω. Γι' αυτό θα φύγω. Τον αγαπάς και θα πας να μείνεις με κάποιον που σαπατούσε με τη γραμματέα του. Πρώτον, δεν θα μείνω μαζί του. Και δεύτερον, δεν ήταν γραμματέας. Ασκούμενη δικηγόρος ήταν. Τώρα το σώσες. Μαμά, γιατί δεν μου λες ευθέως τι θέλεις, αλλά μου κάνεις ψυχολογικό εκβιασμό, Γιατί αν στο ζητούσα θα το δεχόσουν. Το θέμα μας δεν είναι αυτό. Το θέμα μας είναι ο ψυχολογικός εκβιασμός. Γιατί δεν μου λες ευθέως, Ελένη, θέλω να μείνω μαζί σας στις γιορτές. Κοίταξε, Ελένη μου, αν αυτό είναι να σε κάνει ευτυχισμένη, κομμάτια να γίνει. Θα το σκεφτώ. Θα στριμωχτώ βέβαια λίγο κοντά σας, αλλά θα το σκεφτώ. Γεια σου. Πάω τώρα. Ευάκι! Έλα, Χρυσό μου, να με βοηθήσεις. Όχι αυτό, μωρό μου. Έχω φέρει 2 βαλίτσες, τα απολύτως απαραίτητα. Τα απολύτως απαραίτητα. 2 βαλίτσες. Ναι, γιορτές είναι, δεν θέλουν το κάτι της τους. Με παρακάλεσε η μαμά σου να έρθω να μείνω μαζί σας. Σε παρακάλεσε. Πολύ. Εγώ δεν ήθελα, αλλά Χριστούγεννα είναι, να της χαλάσω το χατήρι. Μου φέρες ορχήστρα πάνω από το κεφάλι μου. Και φταίω εγώ. Πολύ γλυκούλης είσαι. Μόνο άντρας μου το έκανε αυτό στους μεγάλους μας έρωτες. Κάτσε να σε φιλήσω. Δεν με λυπάσαι. Κάτσε βρε να σε φιλήσω. Όχι, νέα σου μακροπαπάγια. Βοήθεια.
Έχει έναν αέρα έξω δαιμονισμένο. Ευτυχώς σταμάτησε η βροχή. Ο άντρας σου πού είναι? Ζει ξανά την εφηβεία του. Πήγε με το Μάκη και το Σπύρο στα εγγένεια ενός καινούριου κλαμπ που άνοιξε στη γειτονιά. Στη γειτονιά? Την παλιά την δίσκολες? Ναι, πηγαίναμε εκεί όταν ήμασταν νέοι. Πώς τους ήρθε τώρα? 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Πάω να αλλάξω. Δίσκο στην ηλικία του. Δεν πήγε από την πέτρα στον νεφρό, θα πάει από δίσκο. Ο Γεροπισμπίκης. Ηλίθεια γονατιστή! Ηρέμησε, βρε μου, ηρέμησε πια, δεν αντέχω άλλο. Αλλά τάμπλ, την είναι σερβίρα, αλλά τάμπλ. Άσχετο. Έφυγες και πήγες μακριά, σύννεφα σκεπάσαν την καρδιά. Σβήσαν απ' τα χείλη τα τραγούδια. Ωραία το λες, μ' αρέσει. Γύρω μαραθήκαν τα λουλούδια. Μπράβο. Και τα δειλινά. Θα μας το πεις όλο το τραγούδι. Το πλαστό, το πασαπόρτι. Έχεις ετοιμάσει ποτπουρί, πονηρούλα. Δεν μου λες τι ήπιες πρωί-πρωί. Αχ, το πικρό ποτήρι του χωρισμού το πίνω σταλιά. Σταλιά κι Κάτσε, ηρέμησε. Και εμένα έφυγε η γυναίκα μου, αλλά δεν έκανα έτσι. Εσένα έφυγε, αλλά θα ξαναγυρίσει. Εμένα έφυγε για πάντα το πουλάκι μου. Όχι και πουλάκι, κοράκι ήταν ο Αρσένης. Πάω να σου κάνω ένα καφέ. Μου κάνεις καφέ. Πρώτα τον διώχνεις καλά-καλά και ύστερα μου κάνεις καφέ. Αυτός θέλει να ζήσει μαζί μου. Μην το λες, δεν είναι ακριβώς έτσι η Ιφηγένειά μου. Ξέχασέ το να πάει στο διάλογο. Εδώ τον ξέχασα εγώ που είναι και αδερφός μου. Για να το ξεχάσω πρέπει να πιω όλο το Βόσπορο. Και δεν το πίνεις. Θέλω να πιω. Κάτσε, ηρέμησε. Θα σου κάνω ένα καφέ και μετά θα φύγω γιατί έχω δουλειά, Σε πειράζει να μείνεις μόνος σου ή κινδυνεύεις? Μη μιλάς, μη γελάς, κινδυνεύει, έλας. Στο κορμί βόμβιστες που Δεν έχω και κανένα σαρντινιέρα να σου πετάξω. Φτιάξε καφέ μόνη σου. Κάτσε να φύγω εγώ. Αχ, τι κάνεις ρε συμπεθέρα και με τρομάζεις, τι κάνεις τώρα, πρόβα πεθαμένου? Θα τα δεις καλέ. Ένιωσα μια κούραση και έγειρα λίγο να τον πάρω. Εσύ τι κάνεις με ανοιγμένα τα παντελόνια με στην κρεβατοκάμαρα συμπέθερε? Εγώ ψάχνω να το βγάλω για να το βάλω. Να σου πω, είναι πολύ νωρίς ακόμα για να προχωρήσουμε τόσο. Ο Χριστός και η Παναγία. Ο Χριστός και η Παναγία. Να διαμαρτυρηθούμε πάμε, όχι να μεθύσουμε. Ναι, μωρέ, σε ξέρουμε σένα. Δεν μεθάς ποτέ. Να πάρετε και το ταπεράκι με το φαΐ που σας έφτιαξα. Θα γυρίσεις το βράδυ στο δάσος και μετά θα με αφήσεις μόνο μου. Ναι, και φοβάται ο Μπούλης. Έλα και εσύ τότε, θα είναι πολλά άτομα. Η Βίκη, τα παιδιά. Ποια παιδιά? Εγώ, ο Μάρκος, ο Μίτσος, ο Μιχάλης, σχεδόν όλη η τάξη θα είναι. Θα κατασκηνώσετε στα πεύκα δηλαδή. Ναι, γιατί μπορεί να έρθουν να τα κόψουν νυχτιάτικα. Να μην είστε εκεί με τα καριοφίλια για την αντίσταση. Ελένη, εγώ μια φορά έχω κάνει σκηνάκια στο στρατό. Τέρμα. Φοβερή ταλαιπωρία. Στις διαβιβάσεις ήσου να μιλάς κι εσύ, μοδίστρα. Ποια μοδίστρα? Τίποτα, θα σου πω μετά. Ακριβώς όπως θέλεις εσύ. Πώς θέλω εγώ δηλαδή? Έλα, Διονύση. Πού να έρθω? Διονύση. Σπύρο, μητέρα, ήμασταν εδώ και σηκώναμε την καρέκλα. Σηκώνατε, τη σηκώνατε. Ποια είναι η κοπελίτσα? Ο καινούριος μας Φώτης. Γεια σου, Φώτη. Σερβιτόρος, Διονύση μου, σερβιτόρος. Σαν δεν τρέπεστε. Όλοι οι ίδιοι είσαστε. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ, μητέρα? Περνούσα απ' έξω και είχε ο Σπύρος στην καλοσύνη να θέλαμε κεράσει ένα καφέ. Και εσύ με κέρασες φαρμάκι. Άτιμε. Σε αφήσαν ελεύθερες. Όπου να είναι, σκάει μύτη το Αντάρτικο των πόλεων. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, γιατί εδώ έχει να δώσει άλλες μάχες. Πολύ χειρότερες. Πώς πάνε οι προετοιμασίες στο πάρτι? Πολύ καλά. Άντε, μπράβο, πήγαινε στο σχολείο τώρα. Έλα. Άντε. Γεια. Στο καλό. Δεν έχεις να μου πεις τίποτα? Τι να σου πω? Ωραία συμπεριφορά. Σε πιάνω μέσα στην ίδια σου ταβέρνα αγκαλιά με τη σερβιτόρα. Δεν μου λες, θα το πεις εσύ στην Ελένη εγώ? Τι να πεις εσύ και να πω εγώ? Δίνει το κακό παράδειγμα στα παιδιά. Σε λίγο θα φτιάχνουν μολότοφ εδώ μέσα. Βρε, σε πιάνω στην ταβέρνα αγκαλιά με τη σερβιτόρα μέχρι εκείνη τη στιγμή τη σερβιτόρα και πώς θα με βγάλεις τρελή! Δεν πάω να σε βγάλω τρελή. Είσαι τρελή. Και στο λέω για τελευταία φορά. Τη γυναίκα μου την αγαπάω. Ωραίος τρόπος να της το δείχνεις. Εγώ πάντως θα την ξεστραβώσω. Έτσι και τολμήσεις. Έτσι και τολμήσεις. Τι θα γίνει έτσι και τολμήσω? Για πες μας δηλαδή. Θα γίνει τη τρελή εδώ μέσα. Άσε με, Θα μου ρε. διαλύσει το σπίτι. Θα αρπάξει την παραπλάνηση τώρα στην μούρη. Τι φωνάζετε? Καλώ την πασιονάρια. Τα σώσατε τα δέντρα. Τα σώσατε. Δεν τα σώσαμε, αλλά δεν πέσανε και αμαχητή. Εν αντιθέσει με την οικογενειακή σου γαλήνη που έπεσε αμαχητή. Η Φιγένεια πρόσεξε πάρα πολύ καλά τι λες. Μα τι πάρατε, τι συμβαίνει? Βλακίες της μάνας σου. Μαμά, τι έγινε? Γεια σε εδώ. Το ρωτάω! Πόσα παιδιά θα έρθουν στο πάρτι για να μαγειρέψω? Η γυναίκα σου θα πρέπει να είναι πολύ ευτυχισμένη. Πάρα πολύ ευτυχισμένη. Πολύ ευτυχισμένη όταν δεν σώζει δέντρα και δεν κάνει την νοσοκόμα στο Χιούστον. Τι να πω τότε. Αντίο. Χαρικά πολύ που σε γνώρισα. Κι εγώ. Αυτό πια! Ποιο! Σαρδανάπαλε, καλιγούλα, γκουσγκούνι! Μη ρίχνεις το επίπεδο. Θα τα πω όλα στην Ελένη, όλα στην Ελένη! Σταματήστε ρε παιδιά!
Και εσένα τι σε νοιάζει ρε, ποια θα ερωτευτώ και ποια θα παντρευτώ, Τι σε νοιάζει ρε, τι θα κάνω στη ζωή μου ρε ηλίθιε. Βλάκα, λαμαρίνα, σου κόψω. Κάτσε ρε Σπύρο, φύγε ρε. Εσύ τον Σπύρο. Ρε Σπύρο. Τι έκανα ρε παιδιά, τι έκανα. Να ρωτάς εγώ τι θα κάνω όταν θα πάμε σπίτι. Προχώρα, προχώρα γελίε. Είπα κι εγώ, Σπύρος. Έχεις κανένα πρόβλημα με τον Σπύρο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Και το κυριότερο, λείψα από το σχολείο δικαιολογημένα. Λουμπί! Πάει σχολείο καλύτερα. Έλα δώρο που θα πας και σχολείο. Τι γίνεται, έχεις πιάσει κατσαρόλα. Μα ποιος? Στον άνεμο έγινε. Γιαννάκη, τι έγινε, σχολάσατε? Τι έγινε εδώ? Το μυαλό μας σχόλασε μου φαίνεται. Βρε παλιόπαιδα, βρε βραμόπαιδα, δεν περνάει η μέρα που να μην κάνετε ζημιά. Εμείς δεν κάναμε τίποτα. Μόλις μπήκαμε έσκασε κανονιά. Όχι γιαγιά, για όλα αυτά η γιαγιά. Εγώ για ψώνια είχα πάει. Γιαννάκη! Θα γράψω 100 φορές δεν ξανακάνω κουπάνα. Πώς είσαι παιδί μου, τι έγινε. Τι παρουτόβολαν αυτά. Έσκασε κατσαρόλα. Ξέχασε την κατσαρόλα στο μάτι. Πανάκριβη λαϊκή, πανάκριβη. 2 πραγματάκια πήρα μόνο. Τα παιδιά γιατί είναι εδώ? Μου τηλεφώνησε η Βίκη, το παιδί έχει πυρετό. Ανέβα πάνω. Δεν θα σηκωθείς από το κρεβάτι αν δεν έρθω εγώ. Τι έπαθα αυτός, γιατί πηγαίνει έτσι? Δεν μου λες τι καταλαβαίνεις. Θα μας ανατινάξει εδώ μέσα. Πανάκριβη λαϊκή, πανάκριβη. 2 πραγματάκια πήρα μόνο. Ναι. Αμάν ρε μάνα, αμάν, όλα γίνανε χάλια. Και στο είχα πει να προσέξεις τα ρεβίθια. Δεν μου πες τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Εσύ φταίς, όχι εγώ. Πώς δεν στο είπα, πριν φύγω σε 1 ώρα να βγάλεις την κατσαρόλα από το μάτι. Αλλά τώρα τελευταία όλο ξεχνάς. Τα έχεις χάσει τελείως μου φαίνεται. Εσύ τα έχασες, όχι εγώ. Εσύ ξεχνάς, όχι εγώ. Άκου εκεί. Εντάξει τώρα, μη φωνάζεις, όλα είναι εντάξει. Κατάλαβες, κυρία μου, τα χάνει αυτή και τα βάζει με μένα. Δεν είμαστε καλά. Εσύ τι κοιτάς? Εγώ πάω να βάλω θερμόμετρο στο παιδί. Άστα αυτά, άστα αυτά. Εσύ δεν πας να βάλεις θερμόμετρο στο παιδί σου. Άιντε. Ναι. Ναι. Αχ, έλα Κωνσταντίνε μου. Ναι, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τι, οντισιόν. Εγώ. Ευρυδίκη. Μωρέ, δεν κάνω για ηθοποιός. Δεν θα τα καταφέρω. Τι ώρα να έρθω αύριο? Εντάξει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, τα λέμε. Μανούλα μου, δεν μπορώ να το πιστέψω. Με καλέσανε για οντισιόν στο θέατρο. Σιγά μην πάω να δώσω εγώ οντισιόν στο θέατρο. Άμα τους αρέσω να με πάρουν έτσι. Μαμά! Μαμά είπα! Δεν βλέπω να ακούει τίποτα. Βρε μαμά! Τι είναι παιδάκι μου, τι συμβαίνει, γιατί αυτή τα ραχή? Το ραδιόφωνο, το έχεις στη διάπασόν μας τσεκούφανες. Καλά, να το χαμηλώσω. Το χαμήλωσα. Α, ωραία, αυτό λέω κι εγώ, να το χαμηλώσω. Α, καλά. Δεν μου λες μήπως η ψήξη σου άφησε κανένα κουσούρι στα αυτιά? Τι? Γιατί φωνάζεις, παιδάκι μου? Εγώ φωνάζω, εσύ φωνάζεις. Εσύ φωνάζεις. Εσύ φωνάζεις. Αν δεν με τρελάνετε μέσα εδώ! Πολύ μηγιάκι τι γίνεται τελευταία. Δεν μπορεί κανένα να σας μιλήσει. Πάω να φύγω. Πάω να φύγω να βρω την ησυχία μου. Τι είναι αυτό τώρα. Τι γίνεται ρε μπαμπά? Τι είναι αυτό που ακούγεται? Ξέρω τι είναι αυτό. Κάποιος είναι στην κουζίνα. Τι περιμένουμε και δεν πάμε. Πάμε. Τώρα πάμε. Ας ερχόσουν για λίγο μοναχά για ένα βράδυ. Αχ, τι ωραίο τραγούδι και τι ωραία που το λέει. Καλά κουφί είναι. Ξέρω εγώ τι είναι αυτή. Γιαγιά. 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 Αμάν αυτό το στοιχείο σας να με τρομάζετε. Τι είναι? Είχε στο ραδιόφωνο στη διαπασόν. Ποιον? Μας ξύπνησες. Γιατί ξυπνήσατε τόσο νωρίς? Σε 2 λεπτά είναι έτοιμο το πρωινό. Η Ελένη που είναι? Δεν μου είπες τελικά τι έχεις και ήρθαμε να σε δει ο γιατρός. Προληπτικά. Όλοι πρέπει να κάνουμε εξετάσεις προληπτικά. Χαρή να σε δει ύστερα από τόση γερουσία μέσα εδώ. Γεια σου, Φιγένεια. Καλά, Αντρέα, τι κάνετε, η εγγονή καλά? Μπα, δεν το πουλήσαμε ακόμα, έτσι στέκεται. Α, πάντα καλά, πάντα καλά. Χάρηκα που σας είδα. Δεν μου λες μαμά, άκουσες τι σου είπε ο κύριος Ανδρέας? Να πάρουμε κρέας. Λέω, άκουσες τι σου είπε για την εγγονή του? Ότι είναι πολύ καλά, μεγαλώνει. Λοιπόν, άκου να δεις. Εδώ ήρθαμε για να δει ο γιατρός εσένα, τα αυτιά σου. Τι έχουν τα αυτιά μου? Δεν ακούς. Από τότε που πάθεις εκείνη την ψήξη, δεν ακούς. Ο παππούς. Α, καλά. Δεν ακούς. Εσύ δεν ακούς, όχι εγώ. Εσύ δεν ακούς. Και σε κοροϊδεύουν τα αγόρια στο σπίτι. Μπορεί να χρειάζεται να φορέσεις ακουστικά. Δεν γέρασα ακόμη τόσο πολύ για να φορέσω ακουστικά. Είχα ανέβει στο λικαβιτό με ένα γκόμενο και βουλώσα τα αυτιά μου από το υψόμετρο. Φλακής, είχε ανέβει στο λικαβιτό με ένα γκόμενο. Δεν είναι κακό, βρε μαμά, να φορέσεις ακουστικά.
Άμα φορέσω ακουστικά από τώρα που είμαι νεοτάτη, θα τεμπελιάσουν τα αυτιά μου και θα μείνω κουφή στην υπόλοιπη ζωή μου. Να μείνεις εσύ να σε εξετάσει. Εγώ φεύγω. Γιατί, Θεέ μου. Α, ρε μαμά, τώρα που το σκέφτομαι, ακούσε. Πολύ μικρό, τελευταίας τεχνολογίας και δεν φαίνεται καθόλου. Έβαλες επιτέλους ακουστικό. Τι θα έκανα την πρώτη παράσταση του παιδιού. Εξάλλου είναι άδικο να μην ακούς τα κομπλιμέντα που σου κάνουν στο δρόμο. Σου κάνουν εσένα κομπλιμέντο στο δρόμο? Πάρα πολλά. Έχει ακούσει αυτό. Τι με έχετε καλέ, θα σας βοηθήσω και τις δύο. Ναι, θα βοηθήσω κι εγώ. Εγώ μη δω Κινεζάκι. Αχ, Διονύση, να το βαφτίσεις. Καλεθείστε τα κινεζάκια τώρα, κοιτάτε εδώ τι λέει. Πού θα βρούμε χρόνο για σεξ. Μετά το Καμασούτρα, τι. Ποιος είναι ο Σπυράκος, κυρίως ποια είστε εσείς? Χαίρομαι τόσο πολύ που σας γνωρίζω. Έχω ακούσει τόσα πολλά για σας. Θα διαψεύδουμε όλα κατηγορηματικά. Είμαι η Έφη, η μητέρα του Φώτη. Α, η ανάπηρη. Στο μυαλό. Αυτό το παιδί έχει τόσο μεγάλη φαντασία. Ναι, αυτός και ο Τόλκιν. Ποιος είναι ο Τόλκιν? Αυτός που έχει γράψει τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Εγώ πάντως σας το δηλώνω. Αν είναι να φυλάει τα παιδιά, ρωτήστε την πόσο παίρνει να ηρεμήσω κι εγώ να πάω διακοπές. Μαμά. Κοιτάξτε, μη σας πιάσει και τον κόλο, γιατί την έχω ικανή. Καλά, δεν ξέρεις τον Πίτερ Γκάμπριελ. Επειδή ξέρω πολύ κόσμο, πως δεν μου έρχεται τώρα ίσως. Ο Πίτερ Γκάμπριελ γεννήθηκε τη δεκαετία του 40, ρε μάνα. Έλεος. Ναι, βρε παιδί μου, αυτός είναι μεγαλύτερος από μένα. Δηλαδή πώς είναι αυτός, 80? Καλά. Όλοι θυμούνται να έρθουν εδώ να γεράσουν. Εκτός από τη Μαντόνα. Δεν πήγαμε όμως. Είναι ακριβά τα εισιτήρια και είναι ακριβά τα εισιτήρια. Αμάν βρε παιδί μου και με δάφτυνα, από κοριτσάκι την ακούω. Και πόσο έχουν δηλαδή? Από 100 ευρώ 50. 50. Φίλησα κατουρημένες ποδιές να τα βρω, δεν βγαίνει. Πολύ ακριβά, πολύ ακριβά. Έλα μωρέ, πάρτα, πάρτα. Πίτερ είναι αυτός. Από τη μεταπολίτευση έχω να πάω σας να βλέπει το Μίκη Θοδωράκη. Εντάξει, Κικό. Α, Πίτερ, σου έρχομαι. Θέλω κι εγώ παιδί μαζί σου. Είναι λίγο... Φαίνεται. Έκανε η μάνα μας μια τρέλα. Τι τρέλα έκανε η μάνα σας? Τον παντρεύτηκε. Καλά βρε παιδιά, μην κάνετε έτσι. Δεν χάσαμε και τίποτα σπουδαίο. Μαζί να το ξεπεράσουμε. Έλα εδώ. Μωρό μου, μωρό μας. Έλα πρωί για καλιές και φιλιά. Αηδίες, δεν μπορώ αηδίες. Δεν μου λες Διονύση, ένα μικρό αυτοκίνητο κόκκινο ανοιχτό που είναι έξω πιανό είναι? Του Μαρκού. Αχ, ούτε να απαντάνε. Μου το κάνετε έκπληξη για τα γενέθλιά μου. Μαμά, δεν το πιστεύω ότι μετά από ό,τι συνέβη κάθεσαι ατάραχη και φτιάχνεις κέικ. Είναι μια καινούρια συνταγή. Αν πετύχει θα την κάνουν τα Χριστούγεννα. Ήταν τουλάχιστον καμία φωτογραφία μου της προκοπής ή καμία χάλια. Αυτό είναι το θέμα μας. Και πόσα μάζεψες? Τα επέστρεψε όλα μέχρι λεπτού. Εγώ στο είπα να μην πάρεις άντρα με 3 παιδιά, δεν μ' άκουσες. Λούσου τα τώρα. Παιδάκι μου, αυτό που έκανες δεν ήταν αστείο, δεν ήταν πλάκα, ήταν εξαπάτηση. Κακούργημα, το καταλαβαίνεις αυτό? Εντάξει. Εγώ ένα skateboard θέλω να αγοράσω. Άντε παρατήστε με. Αχ, το χρυσούλι μου, ήθελα να αγοράσει skateboard με τη φωτογραφία μου. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω με αυτά, παιδιά. Να χωρίσεις. Επίσης δεν ξέρω τι άλλο να κάνω με σένα, μαμά. Να έρθεις να μείνεις μαζί μου. Ελάτε να δείτε. Καθίστε. Αυτή είναι η τάξη. Γιαγιά, αυτός δεν είναι σβησμένος. Ούτε αυτή με τα μεγάλα αυτιά. Αυτή είμαι εγώ. Τα αυτιά έτσι ήταν της μόδας τότε. Πρέπει παιδιά να ρωτήσω κάτι. Εμείς τελικά δέντρο πότε θα στολίσουμε? Γυμνάζομαι. Να το Άλεξ γι' αυτό. Μπαμπά, κρέμεται το πουλί του. Τι λέει το παιδί? Τι λέει το παιδί? Είχα ένα ατύχημα. Θα είναι βέβαια και η Αγλαία Παγώνα. Τώρα σώθηκες. Θα είναι η Αγλαία. Αδερφέ, πόσο καιρό έχουμε να πάμε εμείς στο βουνό? Εσύ συγκεκριμένα, 53 χρόνια. Ναι, τόσο πρέπει να είναι. Τώρα που το λέτε, έτσι το βουναλάκι δεν είναι κακή ιδέα. Άντε μωρέ για τον αδερφό μου θυσιάζω, αλλά κι εγώ στα βουνά εκδρομή. Μόλις ακούσαμε Αγλαία Παγώνα, ξετσουτσουρώσαμε. Σχέση έχει αυτό, βρε μαμά. Ο Σπύρος είναι λάτρης του βουνού. Αχ, μαμά, ξέρεις τι ζήτησε ο Διονύσης αν αυτή ήταν η τελευταία μέρα του πλανήτη? Όχι, τι ζήτησε. Να το θαυμάσουμε. Εμείς, η οικογένειά του, δεν είναι σπουδαίο? Ένας τρόπος υπάρχει να το θαυμάσουμε, να εξαφανιστεί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο πατέρας μου αυτό το ψώνιο το έχει. Να είχε μόνο αυτό, παιδάκι μου, καλά θα. Θα προλάβω να τον πάρω πριν πηδήξει. Αν δεν πρόλαβες. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις. Έτσι ακριβώς λιποθυμούσα κι εγώ όταν πηδούσε ο πατέρας της. Με αλεξίπτωτο.
Ναι, θα κάνω πρώτα ορισμένες ερωτήσεις στα παιδιά, Έχετε πιστόλι όπως έχουν και στα έργα. Καλά, αφήστε τα παιδιά. Τι να τα ρωτάτε τα παιδιά. Εμένα να ρωτήσετε. Λοιπόν, κύριε Μπορομπόκη. Συγγνώμη, ήσασταν μπροστά στο συμβάν? Όχι. Ωραία. Διονύση, τι έχεις? Έχω ένα αδερφό ηλίθιο. Μια πεθερά που φυτρώνει σαν τη μουχρίτσα. Ένα πουλί βραστό και ένα πουλί κασάτο. Χριστός και Παναγία, τέτοια ανομαλία πρώτη φορά τη βλέπω. Πού μπλέξαμε, Χριστέ μου, πού μπλέξαμε? Φιγένεια, φώναξε ένα γιατρό. Ψυχίατρο θα σου φωνάξω. Δαιμονισμένη. Από ό,τι βλέπω, πρώτα θα βγουν οι μπαλαρίνες και μετά θα πάτε εσείς. Άσε με βρε μαμά και εσύ μπουρμπουρμπουρ πάνω από το κεφάλι μου θα έρθει. Να πάρεις και μια φωτογραφική μηχανή μαζί σου. Να δω το Διονύση να παρακολουθεί μπαλέτο, μην το χάσω αυτό το θέμα. Έχουμε χρόνο ακόμη. Με αυτοκίνητο θα πάτε? Πού θα βρείτε να παρκάρετε τέτοια ώρα? Μαμά! Μη σου φρόνεις, παιδί μου, τα φρύδια σου, θα κάνεις ρητίδες. Εσύ έτσι θα πας? Γιατί τι έχω? Όλα αυτά τα παθαίνεις γιατί δεν παίρνεις εμένα μαζί σου. Που ξέρω από μπαλέτο. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε να δείτε. Παίζαμε ποδοσφαιράκι. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, παίζαμε ποδοσφαιράκι. Ποδοσφαιράκι. Παίζατε ποδοσφαιράκι. Αντί να πάμε στο μπαλέτο. Και ποιος κέρδισε? Ελένη, μου τηλεφώνησε η Φίφη. Η Εύα και ο Μάρκος φύγανε από το σπίτι. Γι' αυτό κουβαλήθηκα στα άγρια χαράματα. Εμένα, γιατί δεν μου λέει κανείς τίποτα? Μαμά, ηρέμησε, θα σου πω μετά. Αυτός τι κάνει εδώ? Κοιμάται συχνά στο κρεβάτι σας? Τι άλλο θα γίνει εδώ μέσα, Χριστέ μου, τι άλλο θα γίνει? Πάω στην κουζίνα να δω τι κάνει ο Τσαουσέσκου. Δεν μου λες Ιφηγένεια, εσύ μαγειρεύεις ή κρυφακούς κιόλας? Και μαγειρεύω και κρυφακού, όλα τα μπορώ. Και να σου πω και κάτι. Να μου Τώρα πεις. τελευταία κάτι έχει αλλάξει εσένα, έτσι έχεις γίνει λίγο πιο αρχηγός. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ναι, αλλά... Αχ, δεν το πιστεύω. Αχ, το λιονταράκι μου, μωρέ, δεν υπάρχει τέτοιο λιονταράκι. Δεν υπάρχει. Ποιο λιονταράκι, βρε? Εγώ τα τακτοποίησα όλα. Η γνωστή δούλα. Ρε μαμά, μου κάνεις μια χάρη γιατί έχω πολλή δουλειά. Αν είναι πολλά γράφτα γιατί ξεχνάω. Όχι, μωρέ, θέλω αν πας στο φαρμακείο. Θα πάω, λέγε. Να μου πάρεις ένα κουτί ασπιρίνες. Ωραία. Και ένα κουτί προφυλακτικά. Τι είπες? Ένα κουτί προφυλακτικά. Χριστός και Παναγία. Μου μας τελείωσαν οι ασπιρίνες. Είχαμε πονοκέφαλο κι εγώ και ο Διονύσης όλη τη βδομάδα. Κατάλαβα. Και τα προφυλακτικά τα θες για τις μέρες που δεν έχεις πονοκέφαλο. Και γι' αυτό και για να προλάβω διάφορα. Ακόμα θέλει παιδί ο χαμένος, δεν τον έπεισες. Σε αυτό το σπίτι δεν είσαι ποτέ σίγουρος από πού θα σου έρθει ένα παιδί. Τέλος πάντων, πάρτα εσύ τα προφυλακτικά για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Ρε παιδάκι μου, αλλά μεγάλη γυναίκα, πώς θα ζητήσω προφυλακτικά? Ντρέπομαι. Θα ζητήσεις όπως όλος ο κόσμος. Βρε μαμά, από πότε μου γίνεις ντροπαλή? Καλά. Καλά, εντάξει, θα πάω. Ορίστε, με αυτά και με αυτά άρχισα. Μάς στο τραπέζι. Ωραία, ας κάνω μια πρόβα. Ένα κουτί προφυλακτικά μου δίνετε, σας παρακαλώ. Εντάξει, δεν είναι για μένα. Να σας κάνω μια ερώτηση. Υπάρχουν σε πολλά μεγέθη? Και να δηλώσω πρώτη σχολή Φιλοσοφική Θεσσαλονίκης. Φιλοσοφική Θεσσαλονίκης, σαν τη μανούλα σου. Ό,τι μου κάνεις εμένα θα το λουστείς από την κόρη σου. Έτσι είναι αυτά. Ελένη, σου φέρα και τις ασπιρίνες που μου ζήτησες. Α, νόμιζα ότι τις ξέχασες. Όχι, να σου πω κάτι για τις ασπιρίνες του. Το ξέρεις εσύ ότι έχουν και γεύσεις? Δεν ξέρεις πόσο ντράπηκα. Γιατί καλά, μαμά? Γιατί με εξυπηρετούσε ο φαρμακοποιός. Νεότατος, ωραιότατος. Και έπαιζε και το ματάκι του. Α, καλά, εσύ δεν θα βάλεις μυαλό ποτέ. Αν δεν σε πειράζει, Σπύρο μου, δεν θέλω να μιλήσω για τη δουλειά μου, εντάξει. Μα δεν θέλω να μιλήσουμε για τη δουλειά σου. Θέλω να μιλήσουμε μετά τη δουλειά σου. Τι κάνεις, μήπως έχεις ανάγκη κάποια βοήθεια? Εγώ εδώ είμαι, δεν. Δεν μου λες, Χριστιανέ μου, αφού σε χαλάει το κρασί, τι το πίνεις? Τι είναι αυτές οι ερωτήσεις, δεν καταλαβαίνω, ειλικρινά. Κοίταξε να δεις, Ελένη. Εγώ πρέπει να ενδιαφερθώ και να φροντίσω την οικογένεια του αδερφού μου. Διότι αυτή είναι και η αποστολή μου άλλωστε. Υπάρχουν άνθρωποι, κάποιοι ας πούμε, που δεν ενδιαφέρονται καθόλου για την οικογένεια. Κάποιοι, ποιοι δηλαδή, εγώ? Εσύ τι κατάλαβες? Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι το σπίτι σου είναι 2 τετράγωνα παρακάτω. Καλά θα κάνεις να πας να ξεκουραστείς για να μην μπούμε κουβέντες που θα το μετανιώσουμε. Με διώχνεις από το σπίτι του αδερφού μου, Ελένη. Δεν με διώχνεις εσύ, κορίτσι μου. Φεύγω μόνος μου. Φεύγω. Σπύρο, περίμενε. Σου έχω κάνει ένα γκούλας να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Γλύψ' τα μόνη σου.
Εσένα αφού δεν σε θέλει τον Κούλας, γιατί επιμένεις? Θα του το ταΐσω ο κόσμος να χαλάσει. Ο κόσμος να χαλάσει. Αν έρθει κανείς θα πούμε ότι τακτοποιούμε. Τελείωνε, παιδάκι μου, τελείωνε. Θα μου κολλήσουν οι φακές. Άσε με τις φακές, εδώ κι εγώ είμαστε. Να το. Αν αποφασίσω ναι, θα είναι κάτι με το οποίο θα ζούμε όλη μας τη ζωή. Είμαστε νέοι, είναι μια μεγάλη ευθύνη. Και αν αποφασίσω όχι, ξέρω ότι έχει ένα ρίσκο και ξέρω ότι έχω μια διορία, αλλά χρειάζομαι ακόμα λίγο χρόνο για να αποφασίσω το καλύτερο για σένα και για μένα. Καταραίω, μάνα, καταραίω. Αχ, Χριστέ μου, γράμμα. Πόσο καιρό έχω να δω γράμμα, κανείς δεν γράφει πια. Α, εσύ θα μου αποτελειώσεις, το έχεις βάλει σκοπό. Καημένες, όλα συνηθίζει ο άνθρωπος. Εσύ να είσαι καλά, εσύ να είσαι καλά. Σε καλύτερα. Καλύτερα. Σε σημείο η Ιφηγένεια που σκέφτομαι έχει περισσέψει καθόλου Κούλας να φάω κι εγώ μια μερίδα. Τι λες, Σπύρο μου, για σένα? 2 μερίδες φύλαξα. Όχι, μία θέλω. Όχι, θα φας μία εδώ και μία θα σου δώσω για το σπίτι, ναι. Α, ευχαριστώ. Βλέπω περιποίηση. Πρέπει να πεθάνει κανείς για να τον περιποιηθείς. Έλα ρε, πλάκα κάνω. Όχι, να είστε καλά. Πάω ένα λεπτό να πλύνω τα χέρια μου μέχρι να ετοιμαστεί ο καφές. Ναι, ανεβαίνεις στη σκάλα, ευθεία απέναντι είναι το μπάνιο. Δεν μου λες, ο άντρας της, ο Κωνσταντίνος, δεν ήρθε μαζί της, μόνη της την άφησε? Όχι, ήθελε να ξεφύγει λίγο από τη Θεσσαλονίκη, να αλλάξει παραστάσεις. Α, κατάλαβα, εκείνος τριαμβεύει σε άλλη παράσταση. Σταμάτα, βρε μαμά. Ήρθε η γυναίκα λίγο για να ηρεμήσει. Από το κέρατο ηρεμείς μόνο όταν το ανταποδώσεις. Μόνο τότε ηρεμείς. Έστρωσε κάπως το δερματάκι σου. Η Βυργινία εδώ? Εδώ. Ελένη, μπορώ να σου πω, σε παρακαλώ κάτι? Ναι, πες μου, Διονύση μου. Για πες μας, Διονύση. Ελένη, μπορώ να σου πω κάτι? Η φίλη σου η Βυργινία μπορεί να μείνει όσο θέλει και ακόμα περισσότερο θα είναι πολύ καλό. Για ποιον? Για εκείνη. Ιφηγένεια, μην κρυφακούς. Θυμάσαι πως ήταν το πρωί όταν ήρθε? Και πως ξέρεις, η καλύτερη θεραπεία για την αϊπνία είναι το πλέξιμο. Σόπα. Βέβαια. Κάπου εδώ θα έχει παραπέσει γιατί η κόρη μου η άχρηστη που να ξέρει από πλέξιμο. Ναι. Εμείς τώρα δεν μπλέκουμε πια. Όχι βέβαια. Εσείς πλέκετε άλλα πράγματα. Αυτά τα γαϊδούρια οι μεγάλοι τα κάνετε για πρωινό? Δεν έχουν μάθημα μέχρι τις εξετάσεις τους. Αφήνουν λίγες μέρες να διαβάσουν. Ο Μάρκος και η Εύα μόνοι στο σπίτι να διαβάσουν. Καλό. Το έπαθλο όμως θα είναι να μπουν στο πανεπιστήμιο. Μην έχουμε κανένα άλλο έπαθλο από αυτούς. Μπράβο, ρε αδερφέ, φοβάσαι να αγοράσει ένα κοστούμι για το γάμο του αδερφού σου, ρε. Καλό στο γαμπρό το κουβαρδά. Ότι θα βρισκόταν γυναίκα να σε πάρει, ούτως ανέκδοτο δεν θα το έλεγα. Εδώ βρέθηκε άντρας να πάρει εσένα. Βρε, εγώ στα νιάτα μου περπάταγα και τρίζαν τα πεζοδρόμια. Από το φόβο τους. Να πω κάτι. Μήπως μπορείτε να μας αφήσετε να πούμε 2 κουβέντες? Ναι, εγώ πάω πάνω έτσι κι αλλιώς. Συγγνώμη, Ελένη. Έλα, Ιφηγένεια. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, αδερφέ, άκουσα να δεις. Μισό λεπτό. Ιφηγένεια, μην κρυφακούς. Καλά. Συνέχισε τώρα. Εγώ πρώτη δεν ήθελα να γίνει αυτός ο γάμος. Αλλά μετά που άναψε τόσα κεριά η Αγλαία μου στον Άγιο Ελευθέριο, μεγάλη χάρη του να μας βοηθήσει. Είναι κρίμα να μην γίνει αυτός ο γάμος. Αχ, Παναγία μου, έφτασε η γυναίκα να ανάβει κεριά και για το Σπύρο. Συγγνώμη κιόλας. Σας παρακαλώ, για τον άντρα που αγαπάω μιλάω. Άντε, γιατί ευλόγησον. Άντε, ευλόγησον, μην ανοίξω και το στόμα μου, Λοιπόν, το έφερα. Μπορεί να είναι λίγο στενό στο στήθος, αλλά θα το φτιάξουμε. Άσε βρε παιδάκι μου να το φορέσει και της το ανοίγουμε στο στήθος. Και εσύ μια χαρά στήθος έχεις. Τώρα τελευταία σαν να μεγάλωσε λιγάκι, Αυτό είναι μόνο? Ναι, είναι και η Ελένη που κάτι έχει και δεν μου το λέει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ξέρεις εσύ τίποτα, έχεις ακούσει κάτι? Τώρα που το λες, κάπως είναι έτσι σαν κουρασμένη, σαν να έχει βαρεθεί τη ζωή της. Αυτό είναι. Έχει βαρεθεί τη ζωή της μαζί σου. Πάντως στο στόμα σου στάζει μέλι. Εγώ. Να βοηθήσω θέλω. Μα το βλέπω, αυτό είναι φανερό. Αγάπη μου. Βρήκα κάτι μοντελάκια για το γάμο. Τέλεια. Πολλά μοντελάκια θα βάλεις στο γάμο, Ιφηγένεια? 2, χρυσό μου. Ένα στην εκκλησία, ένα στην δεξίωση. Έτσι ήθιστε. Μαμά, ήρθες εδώ να μας πεις για τα μοντελάκια. Τι θέλεις? Να σου πω, θέλω να με βοηθήσεις. Θέλω να περάσει το δικό μου. Δεν μπορεί ο Σπύρος να ασχολείται με τη δεξίωση. Δεν μπορεί ο Μπουρτζόβλακος, τι σχέση έχει με δεξιώσεις? Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Βέβαια. Εσύ έπρεπε να ασχοληθείς με όλα αυτά. Αλλά πού να προλάβεις? Τις εξετάσεις, την εγκυμοσύνη σου, καταλαβαίνω. Ιφηγένεια, δεν παίρνεις τα μοντελάκια να φύγεις. Δεν είναι στα καλύτερά της, δεν βλέπεις? Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Κουμπάρο βρήκατε. Θα τους παντρέψεις εσύ που είσαι η νονά ή να ψάξω για κάποιο πιο σημαντικό πρόσωπο? Ούτε εγώ είμαι στα καλύτερά μου. Λοιπόν, να σου πω, χρυσό μου, το μωράκι που μας ετοιμάζεις, αν βγει αγόρι, θέλω να μου υποσχεθείς κάτι. Θα του δώσεις το όνομα του πατέρα σου. Γιατί ο Διονύσης έδωσε το όνομα του δικού του πατέρα, Μάρκος, κατάλαβες? Δεν θα μας πάρουνε φαλάκι μαύρο τσουκαλέι. Έφευγες? Έφευγα. Πάω να δοκιμάσω τα μοντελάκια. Γεια σας. Άκουσε, Διονύση μου, επειδή λείπει στην Αμερική για αυτό το πρόβλημα υγείας που έχει, κάπως πρέπει να το ξεπληρώσει την κόρη του. Τι κάνουν οι γονείς όταν λείπουν μακριά? Στέλνουν λεφτά. Όσο πιο μακριά είναι, τόσο πιο πολλά λεφτά στέλνουν.
Ηθιγένεια, πριν χάσω την ψυχραιμία μου. Ο γάμος θα γίνει από τους μαυροτσουκαλαίους. Ελληνικά, παραδοσιακά και ορθόδοξα. Πριν χάσω την ψυχραιμία μου. Τελειώσαμε! Τι κάνω εγώ τώρα? Εσύ πας στο χωριό να φέρεις τις θείες και την μάνα. Και πες του στο τσεμπέρι να το βγάλουνε για το γάμο. Βρες το διάλο από εδώ. Παναγία μου, έφυγε ο αγριάνθρωπος. Με αυτό μες στα πόδια μας δεν γίνεται δουλειά. Λοιπόν, τρέχω για τις μπουμπουνιέρες. Γεια! Δεν καλέσαμε παιδί μου όλη την Ελλάδα. Καλέσαμε όσους μας έχουν καλέσει σε γάμο. Και η θεία Χαρίκλια μας έχει καλέσει στους γάμους των παιδιών της. Έχω καλέσει κι εγώ κάτι δικούς μου συγγενείς και παλιούς φίλους των δικών σας. Πόσους έχετε καλέσει δηλαδή? Πάνω κάτω, δεν θα είναι. Πόσοι? 50. Α. Μόνον εγώ. Α. Μου γίνεσαι κυρία Μαυροτσούκαλη. Κυρία, μόνο που το ακούω με αγχώνει. Εντάξει, βρε μωρό μου, όλοι φοβόμαστε το γάμο. Ναι, είδα και εσύ πως τα φοβήθηκες στα 20, από το κέρατα τον άρπαξες. Συγγνώμη που σου θύμισα τα κέρατα. Αμάρε, γιαγιά. Τώρα έρχονται, τα βοηθάω εγώ να σηκωθούν. Να πήγαινε εσύ κάτω και εγώ εδώ. Τι εσύ εδώ κι εγώ άλλο, Χριστιανή μου, τι λες τώρα? Έβα, παιδί μου, ξέχασες. Έχεις να πας στο κομμωτήριο και εσύ, Μάρκο. Τέλειωνε. Όχι. Έλα, παιδάκι μου, σηκώνεις αηδίες. Τώρα τι θέλετε να πείτε, ότι είναι γυπνό, σιγά μην τρομάξω. Έλα, μωρέ. Γεια. Ωραία αυτό. Βούλωσέ το. Γιαγιά, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα άλλο. Έχω κι εγώ παντρευτεί και ξέρω. Σε όλες μας συνέβη αυτό. Έλα, καλά, αφήστε τα αυτά. Κοιτάξτε την, δεν είναι σαν άγγελος. Μου έρχεται να κλάψω, αλλά δεν πρέπει να κλάψω. Αχ, και εμένα. Και εμένα, μωρά, αλλά δεν κάνει. Θα χαλάσει το μακιγιάζ.